ήτανε πάντα ασεβής. Φωνάζετε ότι αυξήθηκε η τιμή της βενζίνης. Για σας το κάναμε. Για να μην μετακινείτε τα οχήματά σας και έτσι να μένουν για πάντα καινούρια. Το κουτιό. Τι άλλο καταφέραμε? Τους τελευταίους μήνες έχουν μειωθεί δραστικά οι μολοτοφιστές. Οι διακινητές της βόμβας Μολότοφ. Για σας κοπιάζουμε. Για να μπορείτε να βγαίνετε στο Σύνταγμα ελεύθεροι. Όλοι μιλάνε για αυξήσεις. Λες και είμαστε τρελοί, παρανοϊκοί. Κανένας όμως δεν είπε ότι έχουμε φθηνίνει τα δακρυγόνα, έτσι ώστε ο Έλλην πολίτης να μπορεί να προμηθεύεται ελεύθερα όση ποσότητα θέλει και χρειάζεται για την οικογένειά του. Φωνάζετε επίσης ότι θα κόψουμε τις επιστροφές των φόρων. Για σας το κάνουμε. Για να μην ξημεροβραδιάζεστε σε μια ουρά. Εδώ και μερικά χρόνια κάνουμε μια μεγάλη προσπάθεια για να εξαλείψουμε τον ρατσισμό από την Ελλάδα. Πιο παλιά, αν δεν δούλευε, θα σε λέγανε ετεμπέλη. Τώρα έχει γεμίσει ο κόσμος από δάφτους. Τώρα όλοι σε συμπονάνε. Μας κατηγορείς ότι εξαιτίας της κρίσης σε χώρισε η κόμενα. Σκέψου από πόσα γλίτωσες. Προφυλακτικά, φλιαρία, κρεβατομουρμούρα, ξεκατίνιασμα, πατριές, κουβέντα, παιδιά, πάνες, φρουτόκρεμες, μηδενό, φροντιστήρια, δώρα! Κι όλα αυτά τα οφείλει σε εμάς. Μήπως να τα βγάζαμε σε χαράτσι? Φωνάζετε για τις αυξήσεις στη ΔΕΗ. Εμείς προσπαθήσαμε να σας ενισχύσουμε την οικολογική συνείδηση. Ανάψτε κεράκια! Είναι γεγονός ότι τα τελευταία χρόνια έχετε απομακρυνθεί από την Εκκλησία. Πασχίζουμε για να σας κάνουμε θρήσκους. Και η απόδειξη, κανένας Έλλην δεν έχει ξεκινήσει νηστεία την καθαρά Δευτέρα. Όλοι την ξεκίνησαν από πρόπερση. Κατηγορούμαστε ότι λαμβάνουμε 10 ψωρά χιλιάρικα βουλευτική αποζημίωση. Ουδής έχει σκεφτεί τις ανάγκες μας. Πισίνα, βίλες, Πόρσε. Τι να πρωτοκαλύψει κανείς? Ο Έλλην ήτανε πάντα ασεβής.